ο οποίος περίμενε υπομονετικά, ο κύριος Παύλος Χαϊκάλης από τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, ευχή όλων είναι κάθε νομοσχέδιο που έρχεται σε αυτό το κοινοβούλιο να δημιουργεί μια ηθική αποτύπωση στην κοινωνία. Δεν νομίζουμε το σημερινό νομοσχέδιο εκφράζει αυτή την ηθική αποτύπωση που θα έπρεπε να υπάρχει. Αγνοείται πλήρως η κοινωνία. Έχει γραφτεί στα παλαιότερα των υποδημάτων σας. Και ρωτώ, κύριε Υπουργέ, γιατί τώρα αυτό το νομοσχέδιο? Ήταν ανάγκη σε μια κατακαιρματισμένη χώρα, σε μια χώρα η οποία είναι μπερδεμένη, διχασμένη, μπορώ να πω, φέρνετε ένα νομοσχέδιο για να ελληνοποιήσουμε μετανάστες και να δημιουργήσουμε την ηθαγένεια, να κάνουμε Έλληνες πολίτες αλλοδαπούς? Αυτό είναι το συμφέρον της χώρας? Και αν είναι αυτό, θα ήθελα να σας επενθυμίσω ότι παραγνωρίζετε κάτι άλλο. Ότι πρωταρχικό πρόβλημα σε αυτή τη χώρα είναι το δημογραφικό. Γιατί δεν φέρατε ένα νομοσχέδιο για να λυθεί το δημογραφικό? Γιατί δεν φέρατε ένα νομοσχέδιο για τη στήριξη των πολυτέκνων που ξέρουμε πόση ανάγκη την έχουν και θα έπρεπε να είναι το μέλημα αυτής της κυβέρνησης για να προχωρήσουμε ουσιαστικά και να δημιουργήσουμε τέτοιου είδους θέματα? Επειδή σας άκουσα να μιλάτε για την ηθαγένεια, θα ήθελα να επενθυμίσω ότι σε αυτή την αίθουσα μια νύχτα του 82 η ελληνική γλώσσα υπέστη μια βαριά ήττα ως στοιχείο του πολιτισμού μας. Μην με κοιτάτε κύριε Κουτσούκο, δυστυχώς έγινε τότε βαριά ήττα. Η λέξη ηθαγένεια προέρχεται από το ηθής και γένος. Από το ηθής και γένος, γιατί έχουμε το ετυμολογικό το έχουμε ξεχάσει. Ηθής και γένος λοιπόν είναι κατευθείαν από το γένος. Σηματοδοτεί το αίμα. Δεν μπορούμε να παραβλέψουμε λοιπόν την ηθαγένεια του Έλληνα. Δεν μπορούμε να παραβλέψουμε το δίκαιο της ηθαγένειας, το δίκαιο του αίματος. Όσο και να κάνουμε. Και όσο για τη λέξη υπηκότητα είναι τελείως διαφορετικές οι έννοιες. Η λέξη υπό και ακούω, η οποία έχει βάση στη μοναρχία και που από εκεί έχει πάρει τα κακά χαρακτηριστικά της όταν είναι μια υποταγή, σήμερα βρίσκει βάση η υπακοή σε ένα σύνταγμα και στους νόμους ενός κράτους. Άρα λοιπόν πρέπει να τη δούμε και από αυτή την πλευρά της. Και το πιο σημαντικό, αυτό που έχουμε να δούμε στις δύο έννοιες, είναι ότι είναι άλλο ηθαγένεια, άλλο υπηκότητα. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Μα θα μου πείτε τώρα, ξέρετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί και η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Πόσος με ενδιαφέρει η ευρωπαϊκή νομοθεσία? Αν είναι να υιοθετούμε κάθε φορά που έρχεται κάτι και να συνάδει με την ευρωπαϊκή νομοθεσία και τις ευρωπαϊκές οδηγίες, να το κλείσουμε το κοινοβούλιο και να πάμε να εφαρμόσουμε τις ευρωπαϊκές νομοθεσίες. Εάν αυτό είναι το πιστεύω μας, εάν αυτό είναι το ζητούμενο, μήπως όμως είναι και ευρωπαϊκή επιταγή να λύσουμε το δημογραφικό πρόβλημα της χώρας κάνοντας Έλληνες όλους τους αλλοδαπούς? Κάτι τέτοιο έχει ακουστεί από την κυρία Διαμαντοπούλου, το πάλε ποτέ, και κάτι τέτοιο εφαρμόστηκε και από τον κύριο Ραγκούση, όπου όντως εφήρμοσε τέτοια πολιτική. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες θέτουν βασικές προϋποθέσεις που πρέπει να εκπληρώνει ο αλλοδαπός που θέλει να γίνει Έλληνας πολίτης. Κατ' εμάς πρέπει να είναι ενήλικος κατά το χρόνο της υποβολής της δήλωσης πολιτογράφησης. Να μην έχει καταδικαστεί τελεσίδικα κατά την τελευταία δεκαετία πριν από την υποβολή της αίσθησης πολιτογράφησης, να μην εκκρεμεί σε βάρος του απόφαση απέλασης ή άλλη εκκρεμότητα του καθεστώτος νόμιμης παρανομής στη χώρα, να αποποιηθεί της προηγούμενης ηθαγένειάς του. Δεν μπορεί να έχει 2-3 ηθαγένειες. Μία ηθαγένεια, πολλές υπηκότητες, ναι, αλλά μία ηθαγένεια. Να ασκεί δηλωμένη και νόμιμη επαγγελματική δραστηριότητα που του παράσχει τη δυνατότητα οικονομικής αυτοτέλειας και συντήρησης, τόσο του εαυτού του όσο και των μελών της οικογένειάς του, και να μην εκκρεμούν οφειλές στο κράτος. Να μην έχει λάβει κανενός είδους κρατική κοινωνική βοήθεια ή επιδόματος για τα 3 προηγούμενα έτη και κατά τα τελευταία 5 έτη πρώτης υποβολής της αίτησης. Να γνωρίζει επαρκώς την ελληνική γλώσσα, την ελληνική ιστορία και τον ελληνικό πολιτισμό, να του έχουν γίνει βίωμα δηλαδή, ώστε να μπορεί να εκπληρώνει τις υποχρεώσεις που απορρέουν από την ιδιότητα του Έλληνα πολίτη. Σύμφωνα με το άρθρο 1 παράγραφος 2 και 3 του Συντάγματος, με το άρθρο 16 παράγραφος 2, το άρθρο 21 παράγραφος 1, με το άρθρο 25 παράγραφος 4, με το άρθρο 51 παράγραφος 2, με το άρθρο 108 και το άρθρο 120 του Συντάγματός μας, επάγονται τα εξής.
ότι δύο κύριοι εθνικοί πυλώνες καθοδήγηση των οποιονδήποτε σχεδίων τροποποίησης του δικαίου ηθαγένειας είναι δύο. Η συνέχεια του έθνους ανά τους αιώνες με παράλληλη καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης και δεύτερον η διατήρηση της κοινωνικής συνοχής του έθνους μας με ταυτόχρονη διαφύλαξη του βασικού θεσμού της οικογένειας, η οποία αποτελεί θεμέλιο λίθο του έθνους μας και της κοινωνίας μας, η οποία συνίσταται σε κοινωνία Ελλήνων με εθνική συνείδηση και με σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και όχι σε μία απλή κοινωνία πολιτών. Επομένως, κύριο μέλημα του συνταγματικού νομοθέτη, με απόλυτο σεβασμό στην έννοια του έθνους, είναι να μεριμνήσει και να διαφυλάξει την εθνική ομοιογένεια του κράτους, μεταξύ των άλλων, δια της θεσπίσεως δικαίου ηθαγενείας. Εκτός και θέλει αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση να το καταργήσει, διότι επειδή δεν μπορεί να επιβάλλει την πολιτισμική ένωση, για να κάνει ένωση ουσιαστικά στην Ευρώπη, προσπαθεί δια της απομείωσης πολιτισμικών στοιχείων να δημιουργήσει μια τέτοια ένωση όπου οι εκλεκτοί θα κρατούν το δίκαιο του αίματός τους, την ηθαγένειά τους, την αυτονομία τους και οι υπόλοιποι θα είναι μια απλή κοινωνία πολιτών. Όσον αφορά τους αλλοδαπούς, τα ολέθρια αποτελέσματα της συσσόρευσης των αλλοδαπών είναι πολλά. Είναι η έλλειψη ελέγχου των κυκλοφορούντων αλλοδαπών στη χώρα μας, η έλλειψη συνθηκών υγιεινής στα αστικά κέντρα, η μετάδοση στον ελληνικό πληθυσμό ασθενειών που είχαν κάποτε καταπολεμηθεί και ήταν ανύπαρκτες, η ραγδαία αύξηση της εγκληματικότητας σε επίπεδο με χρήση σωματικής βίας, η έλλειψη αδυναμία επαρκούς περιφρούρησης των εθνικών μας συνόρων, η αύξηση της ανεργίας των Ελλήνων με ταυτόχρονη κατάληψη θέσεων εργασίας από αλλοδαπούς εργαζομένους, η απερίσκεπτη και εθνικά επικίνδυνη εισαγωγή αλλοδαπών στα σώματα ασφαλείας και στις ένοπλες δυνάμεις με την κατάργηση της προϋπόθεσης του ελληνικού γένους. Είδαμε φωτογραφία σήμερα τυχαία να υπάρχουν Έλληνες στρατιώτες οι οποίοι να κάνουν με τα χέρια τους εικόνα, φωτογραφίζονται τη σημαία της Αλβανίας. Και σας ρωτώ, αυτής αύριο σε μια ενδυνάμει σύραξη η οποία μπορεί να συμβεί και το απευχόμαστε όλοι, τι συμβαίνει, τι θα κάνουμε? Θα είναι με το πλευρό της χώρας ή θα λειτουργήσουν ως δούριος ύπος μέσα σε αυτή τη χώρα? Στο τέλος, το πιο σημαντικό είναι η έλλειψη κοινωνικής συνοχής λόγω της παρουσίας στην πολιτική και κοινωνική ζωή της χώρας αλλοδαπών, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους δεν έχουν καμία σχέση με τον ελληνικό πολιτισμό, τα εθνικά ιδεώδη, τις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες. Παράλληλα, η Ελλάδα συνυπέγραψε τη συνθήκη Δουβλίνο 2 χωρίς καμία επιφύλαξη, ενώ θα έπρεπε να ζητήσει υποχρεωτικό καθορισμό ποσόστοσης των ευρισκομένων στη χώρα μας αλλοδαπών στα πλαίσια του σεβασμού της αρχής της αναλογικότητας σε σχέση με τον εθνικό μας πληθυσμό. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρία Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ που δεν είστε εδώ, θα ήθελα να σας πω ότι η ανεξάρτητη... την κυρία Χριστοδουλοπούλου. Ζητώ συγγνώμη. Θα ήθελα να σας πω, δεν είμαστε ρατσιστές. Δεν είμαστε, και έχω εκφράσει και έχω πει και εύχομαι άνθρωπος ποτέ να μην τον αξιώσει ο Θεός να αναζητήσει την τύχη του, την τροφή, στέγη και έρωτα σε ξένη χώρα. Αυτή είναι η θέση μας. Αλλά από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να πούμε ότι μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης και η εθνική συνοχή. Και αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Και επειδή είπε η κυρία Υπουργός ότι σε λίγο καιρό θα γίνουν Έλληνες, τελειώνω κυρία Πρόεδρε, θα ήθελα να πω ότι Έλληνας δεν γίνεσαι, γεννιέσαι. Και αν κάποιος θέλει να γίνει Έλληνας, θα πρέπει να υπάρχουν απαιτήσεις υψηλών προδιαγραφών και κάτι τέτοιο θα έπρεπε να έχουμε νομοθετήσει. Αλλά δυστυχώς δεν το βλέπω. Ευχαριστώ.